Ενώ που σου αγαπούς κερνούν ήμουν αχύτω που στόφους για να μην τα κουβαλούσει. Έρεις. Δεν ξέρω αν το παίρνουν και τρόντο ή κάτι. Είμαστε στο morning Alms και με τον Παναγιώτη εδώ. Daily humiliation. Είναι ρε, είναι. Όχι, ούλη, αλλά έχει μεγάλο ποσοστό. Ναι ρε, αφού αλλός έτσι. Αλλούς τα πουλούν